Πραγματικά τις τελευταίες μέρες όλοι οι διαιτολόγοι, διατροφολόγοι έχουμε βγάλει έξω τα κομπιουτεράκια μας και μετράμε τις πρωτεΐνες, τις αλλαγές μεταξύ της μίας και της άλλης πυραμίδας. Νησάφι πια, ας κοιτάξουμε λίγο το πρόβλημα στα μάτια, το οποίο δεν είναι το πόση πρωτεΐνη ακριβώς θα πάρει κανείς ημερησίως στη διατροφή του. Αυτό που μετράει είναι εάν βάλει ένα φρένο στα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα, στις βιομηχανίες τροφίμων και στο μάρκετινγκ, στη διαφήμιση δηλαδή, η οποία χτυπάει στον εγκέφαλο του κάθε καταναλωτή. Τα υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα είναι αυτά που έχουν δημιουργήσει υπερκατανάλωση, κακές διατροφικές συνήθειες και προβλήματα υγείας. Παράλληλα με αυτά, η έλλειψη άσκησης, το στρες και φυσικά μία έλλειψη παιδείας, η οποία ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία. Συνεπώς, αυτό που χρειάζεται είναι να μπουν κάποια όρια και κάποιοι κανόνες, οι οποίοι να απευθύνονται περισσότερο στις βιομηχανίες τροφίμων και στις εταιρείες marketing. Είμαστε σκεπτικοί, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας.